Γεια σας παιδιά! Είμαι ο Super Nashville και σήμερα θα βγάλουμε ένα βίντεο. Παιδιά, αυτό το βίντεο είναι νερφομάνια, παιδιά. Μανία με τα νερφ. Ξέρετε τι είναι τα νερφ? Τα νερφ είναι όπλα, παιδιά, που... διάφορα όπλα, παιδιά. Συνήθως έχει πορτοκαλί, παιδικά μπλε, όπλα φυσικά, παιχνίδια. Εδώ από εδώ Super Daddy έχει, παιδιά, πορτοκαλί, μπλε, γκρι και μαύρο, παιδιά. Συνήθως είναι μόνο μόνο μπλε και πορτοκαλί συνήθως. Και για να πυροβολήσεις έχω και τις σφαίρες, παιδιά. Μην βλέπετε τη συσκευασία, παιδιά. Ναι, το βάλαμε έτσι για να είναι όλες μαζί. Ναι. Είναι πάρα πολλές σφαίρες. Ναι, για τόσες σφαίρες είναι περίπου. Ναι. Παιδιά, βλέπετε κι εσείς, παιδιά. Σας δείξω, παιδιά, κάτι. Είναι το αντίθετο ακριβώς. Έχει μισές σφαίρες από εκεί και μισές σφαίρες από εκεί. Αυτή είναι από πάνω μπλε, είναι από κάτω μπλε και από πάνω πορτοκαλί. Αυτή είναι το αντίθετο. Είναι πορτοκαλί από κάτω και μπλε από πάνω, παιδιά. Το ακριβώς αντίθετο. Και προχωράμε. Παιδιά, κάτσε ένα λεπτό να τα κλείσω. Το ξαναδείξω, παιδιά. Τώρα, παιδιά, πάμε στο πιο μικρό μου όπλο. Που είναι αυτό, παιδιά, δείτε το. Είναι το Elite 2,0, δηλαδή το Elite 2. Commander, της Elite 2,0. Είναι το πιο μικρό μου, παιδιά. Επαναληπτικό είναι και αυτό. Ναι, ναι, παιδιά. Όλα επαναληπτικά, ναι, σωστά. Υπάρχουν μερικά όμως που δεν είναι επαναληπτικά. Πόσες σφαίρες χωράει αυτό? 7. 7 σφαίρες. Παιδιά. Τώρα, παιδιά, το κάνω έτσι. Ακούστε, παιδιά. Ακούγεται αρκετά, παιδιά. Να, έχει εδώ, βάζω τις σφαίρες και κάνει το κύκλο μέχρι να τελειώσει, παιδιά. Και από εδώ πέρα βγαίνουν, παιδιά. Καλό είναι, παιδιά. Βασικά τέλειο. Δεν ξέρω γιατί το έχει αυτό, παιδιά. Ούτε που ξέρω, παιδιά. Τώρα, παιδιά, πάμε στο επόμενο. Πείτε γεια σε αυτό, παιδιά. Τώρα πάμε στο μεσαίο μου, παιδιά. Σε αυτό, παιδιά. Όσο πάνε και μεγαλώνουν. Ναι, και κοιτάξτε, παιδιά. Αυτό είναι Nerf. Nerf Ranger. Επικίνδυνος. Της Elite και αυτό. Ναι, και της 2,0. 2,0. Elite 2. Όλα τα μισά, όλα μου είναι Elite. Και αυτό είναι επαναληπτικό, όλα επαναληπτικά, ναι, είπαμε. Παιδιά. Πόσες σφαίρες χωράει αυτό? Αυτό χωράει 5. 5. Και ακούστε, παιδιά. Και έχει θήκες για τις σφαίρες. Ναι, έχει θήκη για άλλες σφαίρες που άμα σου τελειώσουν θα βάζεις αυτές και να τους προβάλλω. Ακούστε, παιδιά, πως τελειώνει. Ναι, επαναληπτικό είναι, όπως βλέπετε, παιδιά. Ακούτε. Αρκετά δυνατά. Το άλλο το μικρό μας είναι πιο δυνατά, να πω την αλήθεια. Και πάμε στο επόμενο, το μεγαλύτερο, παιδιά. Είναι αυτό. Κανόνι πολυβόλο, τι είναι αυτό? Σνάιπερ, το εγώ ξέρω τι είναι. Παιδιά, αυτό, και αυτό είναι Elite 2,0. Shockwave. Shockwave, παιδιά, το λέει εδώ της πέρα. Elite 2,0. Ναι, παιδιά. Shock. Πυροβόλο είναι αυτό. Ναι, δεν ξέρω αν είναι πυροβόλο. Παιδιά, εδώ πέρα βάζω. Σαν πυροβόλο θα είναι. Εδώ πέρα είναι όπως το μικρό που έβαζε στις σφαίρες, αλλά αυτό είναι μεγαλύτερο. Βάζεις όλες τις σφαίρες και κάνεις το κύκλο μέχρι να τελειώσει. Έχει αυτό αυτή τη φορά κάνει εδώ πέρα αυτό που το δηλαδή, και πας προς τα πίσω για να οπλίσεις. Έχει 3 κατηγορίες, παιδιά. Η πρώτη κατηγορία κάνει τσικ τσικ, είναι στο τέλος. Η επόμενη ετοιμάζει τη σφαίρα και προχωράει. Δηλαδή προχωράει αυτό στη μέση και άμα το πας μέχρι μπροστά θα πυροβολήσει, παιδιά. Έχει 3 κατηγορίες αυτό, παιδιά. Ωραία, ακούτε πώς προβολάει, παιδιά. Να, είδατε, παιδιά, αυτό το πήγα εδώ, κουνήθηκε, ακούτε. Αρκετά δυνατά. Παιδιά, αυτά ήταν τα 3 Nerf. Εσάς πείτε στα σχόλια ποιο ήταν το αγαπημένο. Εμένα αυτό, παιδιά, το μεγαλύτερο και έχει τις περισσότερες σφαίρες. Το Shockwave. Έτσι. Μ' αρέσει πάρα πολύ, παιδιά, αυτό. Να σας πω την αλήθεια. Γράψτε στα σχόλια σας ποιο σας αρέσει. Το επόμενο αγαπημένο μου είναι αυτό, επειδή ακούγεται δυνατά και είναι το πιο γρήγορο. Και το τελευταίο είναι αυτό, επειδή είναι κανονικό, παιδιά.
Άμα και οι σφαίρες είναι ωραίες, παιδιά. Άμα σας άρεσε το βίντεο, πατήστε like και που μας βλέπετε, guys, θα το δούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας, παιδιά. Τσάου, τσάου.